Καλησπέρα σε όλους τους συναδέλφους που βλέπουν το βίντεο. Βλέπω εδώ τώρα τις τελευταίες μέρες γίνεται πολλή συζήτηση περί του CSV για τα MD380, τα DMR. Θα κάνουμε μια απόπειρα να δούμε λίγο πώς μπαίνει αυτό το CSV από υπολογιστή με Windows, χωρίς να χρειαστεί να βάλουμε Linux στο σκληρό μας δίσκο σαν λειτουργικό, αλλά σαν εικονικό μηχάνημα. Θα κάνω μια απόπειρα να σας δείξω πώς και ελπίζω να βοηθήσει. Λοιπόν, καταρχήν ένα PC με Windows 7, 64bit έχω αυτή τη στιγμή, όχι τίποτα το ιδιαίτερο. Λοιπόν, για να ξεκινήσουμε να κατεβάζουμε αυτά που χρειαζόμαστε, πάμε στο Google, κατεβάσουμε το VMware Player, το γράφουμε, το Player όπως μας βγάζει εδώ. Μετακινούμαστε εδώ στη σελίδα του και στη συνέχεια επιλέγουμε εδώ την επιλογή που λέει για Windows 64bit. Download now. Δεν θα το κατεβάσω εγώ γιατί τα έχω ήδη κατεβασμένα τα αρχεία, οπότε το ακυρώνω. Επιστρέφουμε ξανά στο Google και κατεβάζουμε το Ubuntu. Μετακινούμαστε στο site του. Μας βγάζει την έκδοση 14.04.2 Long Term Support. Πατάμε Download. Δεν θέλουμε να κάνουμε κάποιο Donate. Πατάμε τέρμα κάτω. Και πάλι δεν το κατεβάζω γιατί τα έχω κατεβασμένα ήδη τα αρχεία. Οπότε στην επιφάνεια εργασίας μου τα έχω ήδη 1-2. Λοιπόν, ανοίγουμε το VMware Player καταρχήν. Το πρόγραμμα το οποίο θα μας κάνει εικονική μηχανή, το Linux. Λοιπόν, επιλέγουμε εκτέλεση. Τώρα τα Windows είναι στα αγγλικά. Δεν νομίζω να έχουμε πρόβλημα με αυτό. Λοιπόν, ξεκινάμε. Επόμενο. Αποδέχουμε τους όρους χρήσης και επόμενο. Λοιπόν, συνεχίζουμε όπως είναι. Επόμενο. Δεν μας ενδιαφέρει για ενημερώσεις, ούτε να βοηθήσουμε το πρόγραμμα. Επόμενο. Ας αφήσουμε να δημιουργήσει εικονίδια. Επόμενο. Και εγκατάσταση. Λοιπόν, για να κάνω ένα pause το βίντεο για να μην τρώει χώρο και στο τελείωμα θα επανέλθω. Λοιπόν, επιστρέψαμε. Η εγκατάσταση τελείωσε. Πατάμε τέλος και έχει εμφανιστεί και το εικονίδιό του, το οποίο και ανοίγουμε. Λοιπόν, επιλέγουμε ότι θα το χρησιμοποιήσουμε για μη επαγγελματική χρήση και δωρεάν. Να βάλουμε ένα email. Και συνεχίζουμε και έχει ανοίξει το πρόγραμμα. Τώρα θα ξεκινήσουμε να βάλουμε το Ubuntu μέσα στο VMware σαν εικονικό μηχάνημα. Οπότε πάμε Player, File και νέα εικονική μηχανή. Λοιπόν, επιλέγουμε την δεύτερη επιλογή σαν ISO. Βάζουμε το αρχαιάκι το οποίο κατεβάσαμε προλίγου, το οποίο εγώ το έχω στην επιφάνεια εργασίας. Το επιλέγω, να το. Πατάμε άνοιγμα. Πατάμε επόμενο. Εδώ πέρα δεν χρειάζεται να γράψουμε και όλα μας τα στοιχεία. Εγώ θα γράψω κάποια εικονικά. Εδώ θα βάλουμε τη username, θέλουμε να έχουμε όνομα χρήστη στο Ubuntu. Και από κάτω κωδικό. Εγώ θα βάλω 1, 2, 3, 4, 5, 6. Βάλουμε και μια δεύτερη φορά. Και συνεχίζουμε. Πού θέλουμε να μας το αποθηκεύσει το μηχάνημα, δεν με ενδιαφέρει εμένα κάτι, οπότε συνεχίζω όπως είναι. Τι σκληρό δίσκο θα του δώσουμε, 20 GB είναι υπέρ αρκετά. Συνεχίζουμε. Και απλά να τονίσουμε, δείχνει εδώ πέρα τι έχουμε επιλέξει. Δεν χρειαζόμαστε κάτι άλλο. Πατάμε τέλος, με επιλεγμένη την επιλογή ότι να ξεκινήσει το εικονικό μηχάνημα αφού πατήσουμε το τελείωμα. Πατάμε Finish και ξεκινάει να ανοίγει το Ubuntu σαν να το εγκαθιστούσαμε σε ένα κανονικό υπολογιστή. Λοιπόν, περιμένουμε να ξεκινήσει.
Δεν θέλω να βάλω κάποια updates εγώ, οπότε θα βάλω να με ενημερώσει αργότερα. Λοιπόν, να ξανακάνω εγώ μια παύση μέχρι να φορτώσει, για να μην πιάνει όγκο το αρχείο, και επιστρέφω. Λοιπόν, επιστρέφουμε, το Ubuntu ξεκινάει, κάνει την εγκατάσταση. Όσο αυτό φορτώνει και περιμένουμε, ξανακάνω εγώ την παύση και επιστρέφω όταν χρειαστεί να πληκτρολογήσουμε ή να επιλέξουμε κάτι. Συνεχίζει εδώ την εγκατάσταση, να βλέπετε και εσείς τι βλέπω στην οθόνη μου. Ξανακάνω μια παύση και επιστρέφω στην επόμενη οθόνη. Να προσθέσω ότι αν κάνουμε κλικ μέσα στο πρόγραμμα του VMware, ίσως το ποντίκι να μην βγει για έξω. Βέβαια τώρα που δεν το έχουμε σε πλήρη οθόνη βγαίνει. Αν θελήσουμε να το βγάλουμε, αν πατήσουμε απλά Ctrl Alt από το πληκτρολόγιό μας, επιστρέφει στον υπολογιστή με τα Windows όπως ήμασταν. Το λέω από τώρα γιατί μπορεί παρακάτω κάπου να μείνει μέσα και να λέμε όχι τώρα πώς βγαίνω από το Linux. Πατάμε ένα Ctrl Alt και επιστρέφουμε στον υπολογιστή μας. Συνεχίζουμε την εγκατάσταση, αυτό συνεχίζει, δεν έχω κάνει κάτι άλλο. Άμα δείτε και από το ρολογάκι μου κάτω στον υπολογιστή, κάνει και κάποια σχετική ώρα, γιατί κατεβάζει και από το δίκτυο κάποια δεδομένα που χρειάζεται, οπότε αναμένουμε. Λοιπόν, η εγκατάσταση φαίνεται να τελειώνει. Το εικονικό μηχάνημα κάνει επανακίνηση. Αναμένουμε μέχρι να ξεκινήσει. Έτσι, δεν πειράζουμε απολύτως τίποτα, δεν χρειάζεται να κάνουμε απολύτως τίποτα. Να βλέπετε, κάνει την επανεκκίνηση. Είναι σαν να είναι ένας εικονικός υπολογιστής μέσα στον ίδιο μας τον υπολογιστή. Λοιπόν, αναμένουμε μέχρι να ανοίξει στην επιφάνεια εργασίας και επιστρέφω. Λοιπόν, και όπως βλέπουμε έχει εγκατασταθεί. Βέβαια η οθονίτσα του είναι πολύ πιο μικρή, αλλά δεν μας πειράζει, για τη δουλειά που το θέλουμε την κάνει. Λοιπόν, να τονίσω ότι όποιος έχει ήδη κάποιο Ubuntu εγκατεστημένο στον υπολογιστή του, τα βήματα από εδώ και κάτω είναι τα ίδια που θα πρέπει να κάνει. Λοιπόν, ξεκινάμε. Κάνουμε σύνδεση με τον κωδικό που είχαμε βάλει πιο πριν, εγώ 1 έως 6, και πατάμε να συνδεθεί. Δεν είναι και τόσο γρήγορο, αλλά δεν μας πειράζει. Λοιπόν, έχει ανοίξει. Τώρα τι θα πρέπει να κάνουμε? Θα πρέπει να εγκαταστήσουμε τα προγράμματα του MD380 Tools στο Ubuntu για να μπορέσουμε να φλασάρουμε το μηχάνημα μετά. Λοιπόν, να ανοίξουμε ένα browser, το Firefox στην προκειμένη περίπτωση. Δεν περιμένουμε κάτι πιο γρήγορο τώρα, γιατί το συγκεκριμένο λαπτοπάκι δεν έχει και πολλές δυνατότητες. Αλλά αυτό υπήρχε πρόχειρο για τη δοκιμή. Λοιπόν, για να συνεχίσουμε, να κάνουμε λίγο και την οθονίτσα του λίγο πιο μεγάλη. Πάμε εδώ στο γραναζάκι που λέει System Settings, στο Displays, να μεγαλώσουμε λίγο την ανάλυση, γιατί είναι υπερβολικά. Τώρα δεν ξέρω αναλόγως με την οθόνη σας τι έχει ο καθένας. Εγώ θα βάλω 1240x68 και πάλι δεν είναι πολύ μεγάλη. Το επιλέγουμε και πατάμε εδώ το κουμπάκι που μας κόβει στο τέλος. Περιμένουμε να το πάρει. Πατάμε ότι θέλουμε να το κρατήσει. Και έγινε τουλάχιστον κάπως πιο μεγάλο. Λοιπόν, επιστρέφουμε. Στο Google γράφουμε MD380 Tools και το πρώτο site που μας βγάζει είναι το GitHub, το οποίο και ανοίγουμε. Λοιπόν, στη σελίδα αυτή κατεβαίνουμε.
κατεβαίνουμε μέχρι να βρούμε εδώ που λέει Preparation και επιλέγουμε το Ubuntu. Τώρα μας δίνει κάποιες εντολές, τις οποίες το πιο απλό θα τις αντιγράψουμε στο τερματικό. Λοιπόν, πηγαίνουμε εδώ στο μενού του Ubuntu, ξεκινάμε να γράψουμε τη λέξη Terminal. Άμα γράψει τα πρώτα γράμματα το εμφανίζει, το επιλέγουμε και έχει ανοίξει. Λοιπόν, η πρώτη εντολή που θα γράψουμε θα είναι sudo su και enter. Γράφουμε τον κωδικό, στην περίπτωσή μας 1, 2, 3, 4, 5, 6. Αυτό το έχουμε βάλει στην αρχή. Πατάμε πάλι enter. Και με την εντολή sudo su έχουμε μπει στο Ubuntu και ό,τι εκτελούμε από εδώ και πέρα είναι σαν διαχειριστές. Για να μην μας ζητάει όλη την ώρα κωδικούς. Λοιπόν, παίρνουμε την πρώτη εντολή, το sudo get update, προσέχουμε να παίρνουμε όλα τα γράμματα. Το κάνουμε αντιγραφή με δεξί κλικ copy, επιστρέφουμε στο τερματικό, δεξί κλικ paste, τη βλέπουμε την εντολή και πατάμε enter. Αυτό τώρα θα ανανεώσει τα αποθετήρια του Ubuntu. Εγώ θα κάνω παύση μέχρι να τελειώσει. Τελικά δεν έκανε τόσο πολύ. Τελείωσε. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Η επόμενη εντολή εγώ δεν θα την τρέξω, δεν θέλω να κάνω αναβάθμιση το Ubuntu, καθότι μόλις το βάλαμε, και παίρνω όλη την υπόλοιπη εντολή που έχει από κάτω. Είναι αρκετά μεγάλη. Προσέχουμε να μην παίρνουμε παραπάνω πράγματα που δεν χρειάζονται ή να μην κόβουμε γράμματα. Επιστρέφουμε στο τερματικό, δεξί κλικ, επικόλληση, τη βλέπουμε και πατάμε enter. Τώρα θα κάνει την εγκατάσταση από τα πακέτα τα οποία επιλέγουμε. Θα μας ρωτήσει κιόλας για yes ή no. Πατάμε το Y, Yankee, και enter. Και περιμένουμε να τα βάλει. Όσο τα βάζει αυτό, περιμένω κι εγώ. Λοιπόν, τελείωσε την εγκατάσταση. Επιστρέφουμε στο site. Κάνουμε μία πίσω, εκεί που ήμασταν δηλαδή πριν, αφού τελειώσαμε αυτές τις εντολές, και κατεβαίνουμε πιο κάτω σε αυτό εδώ το σημείο, στο οποίο συνεχίζουμε και παίρνουμε αντιγραφή, επικόλληση, αυτά που μας δίνει. Enter. Περιμένουμε να το κατεβάσει. Ωραία, τελείωσε. Την επόμενη εντολή, αντιγραφή, επικόλληση, enter. Την επόμενη, ωραία. Τώρα, κατεβαίνοντας πιο κάτω, βλέπουμε τις διαδικασίες για να περάσουμε firmware, όπως επίσης και για το CSV από εδώ και κάτω. Τώρα, υπόψη ότι έχουμε ήδη εγκατεστημένους τους drivers για το μηχάνημά μας στα Windows, δηλαδή από αυτόν τον υπολογιστή δουλεύουμε το CPS, περνάμε δηλαδή το code plug του μηχανήματος, και το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να πάρουμε το DMR στα χέρια μας, να συνδέσουμε το καλώδιο στη μεριά του DMR και στη USB του υπολογιστή μας. Λοιπόν, πηγαίνοντας τώρα πάνω εδώ στο player του προγράμματος, στο removable devices, και
μας δείχνει το MD380, το οποίο το κάνουμε Connect. Το επιλέγουμε, ώστε το DMR να συνδεθεί από τα Windows στο Ubuntu μέσα. Υπόψη το μηχάνημα είναι ανοιχτό και είναι απλά στην αναμονή. Εκεί δηλαδή που το έχουμε όταν ακούμε και μιλάμε. Λοιπόν, πιο κάτω μας λέει τις εντολές, αν κάποιος είναι Ευρωπαίος χρήστης ή από το υπόλοιπο πλανήτη. Λόγω του προσωπικών δεδομένων, γιατί παλιότερα είχε ονοματεπώνυμα στους χρήστες, τα οποία πλέον δεν τα έχει, το site προτείνει να βάλουμε για τους ευρωπαϊκούς χρήστες. Εγώ θα σας δείξω και για τους υπόλοιπους πώς γίνεται. Να κάνω μια παύση. Λοιπόν, συνεχίζουμε, μια μικρή διακοπή. Τώρα, επιστρέφουμε εδώ στο σημείο. Παίρνουμε όπως είναι ακριβώς την εντολή, αντιγραφή. Πάμε στο τερματικό και την κάνουμε επικόλληση. Αυτό τώρα κατεβάζει τη βάση δεδομένων από τα site τα οποία έχει στις ρυθμίσεις του. Εμείς δεν κάνουμε απολύτως τίποτα, το χαζεύουμε. Το DMR παραμένει να είναι ανοιχτό και συνδεδεμένο με τον υπολογιστή, έτσι, γιατί τελείως δεν γίνεται δουλειά. Τώρα βλέπουμε αρχίζει κατεβάζει τα δεδομένα από το DMR Mark, όπως μας λέει. Λοιπόν, και σε αυτό το σημείο που λέει το Erase, το μηχάνημα μας στην οθόνη δεν μπορώ να το δείξω αυτή τη στιγμή, λέει PC Program USB Mode αυτή τη στιγμή. Και αναμένουμε να περάσει το CSV. Θέλει 1-2 λεπτά από ό,τι θυμάμαι, οπότε θα το κάνω εγώ μια pause μέχρι να βγάλει την επόμενη εντολή. Έβγαλε το αμέσως επόμενο μήνυμα που μας λέει ότι φλασάρει τα δεδομένα. Όση ώρα έκανε για το erase, τόση ώρα θα κάνει για το flashing περίπου, οπότε κάνω εγώ άλλη μια παύση. Λοιπόν, και τελείωσε. Το μηχάνημα έχει κάνει επανεκκίνηση. Του βγάζουμε το καλώδιο από τη μεριά του μηχανήματος και θα πρέπει στη συνέχεια να πάμε στο μενού του μηχανήματος, έτσι, μενού, στην τέρμα κάτω επιλογή που λέει Utilities, ξανά στην τελευταία επιλογή MD380 Tools και κατεβαίνουμε στην επιλογή Users CSV. Πατάμε Confirm και το κάνουμε Enable. Κάνουμε back για την αναμονή στην επιφάνεια εργασίας, ας το πούμε, και μια δοκιμή, για παράδειγμα στον παπαγάλο. Η κλίση που θα λάβουμε πίσω από τον παπαγάλο θα μας βγάζει σαν επαφή όνομα το Echo. Οπότε είμαστε έτοιμοι. Το Ubuntu μπήκε σε αναμονή. Το ξανανοίξουμε. Λοιπόν, τώρα, αυτή ήταν η διαδικασία για να μπει το CSV. Φυσικά, για κάθε φορά που θέλουμε να το ξαναπερνάμε, δεν κάνουμε όλοι αυτοί. Είναι πολύ πιο απλό. Δηλαδή, τι κάνουμε. Καταρχήν, το Ubuntu μπορούμε να το κλείσουμε εδώ πάνω από τη γωνία με τερματισμό. Θα το κάνουμε κιόλας για να δείξουμε πως θα κάνουμε ένα update μετά από 1, 2, 3 μέρες όταν θα θελήσουμε. Οπότε το τερματίζουμε. Shutdown. Θα το περιμένω λίγο γιατί είναι έργο εδώ σε μένα. Λοιπόν, έχει κλείσει και επιστρέφουμε στα Windows στην επιφάνεια εργασίας. Για να το ξανανοίξουμε, ανοίγουμε το VMware που έχουμε εγκαταστήσει, το επιλέγουμε το Ubuntu και πατάμε το πράσινο βελάκι για να ξεκινήσει. Λοιπόν, εδώ μας ζητάει για την εικονική συσκευή, η οποία είναι
δεν μας χρειάζεται, πατάμε no. Αν το βγάλει σε κάποιον. Οκ. Πάλι να με ενημερώσει αργότερα. Το αναμένουμε να ανοίξει. Ο λόγος που αργεί τόσο πολύ να ανοίξει είναι γιατί έχει και το γραφικό περιβάλλον, το Ubuntu, το συγκεκριμένο. Θα ήταν καλύτερα δηλαδή να δουλέψουμε με ένα Ubuntu server που έχει μόνο τη γραμμή εντολών, δεν υπάρχουν εικονίδια, δεν υπάρχει τίποτα. Αλλά επειδή βλέπω ότι οι περισσότεροι κάπως τους πιάνει όταν βλέπουν την παυλίτσα που αναβοσβήνει, είπα να βάλω το Ubuntu με το γραφικό περιβάλλον. Θέλει περισσότερη ώρα, αλλά τουλάχιστον είναι λίγο πιο εμφανίσιμο στο μάτι. Λοιπόν, το περιμένω να ανοίξει εγώ. Και να το έχει ανοίξει. Επαναλαμβάνουμε, γράφουμε τον κωδικό, το 1 μέχρι 6 στην περίπτωσή μας. Λοιπόν, έχει ανοίξει. Να το μεγαλώσουμε κάπως. Πηγαίνουμε πάλι στο μενού του και ανοίγουμε το τερματικό, όπως είπαμε και πριν. Το περιμένουμε να ανοίξει. Και οι μόνες εντολές που θέλουμε είναι οι εξής. Sudo su είπαμε για να μπούμε στα διαχειριστές. Μας ζητάει τον κωδικό, τον γράφουμε, το 1 μέχρι 6 που είχα βάλει εγώ στην αρχή. Λοιπόν, και εκεί που είμαστε γράφουμε ένα ls, Lima Sierra, να μας δείξει δηλαδή τα περιεχόμενα του φάκελου που είμαστε. Βλέπουμε υπάρχει ο φάκελος MD380 Tools που είχαμε βάλει πιο πριν. Κάνουμε CD κενό MD380 Tools. Το CD είναι το Change Directory, δηλαδή μετακινούμαστε σε αυτό το φάκελο. Πατάμε Enter και έχουμε μπει. Από εκεί και πέρα η μόνη εντολή που θέλουμε να κάνουμε, που θα πρέπει να τρέξουμε, είναι αυτή που έχουμε γράψει προηγουμένως, το make update db και flash db, δηλαδή να ενημερώσει τη βάση δεδομένων και να την περάσει στο μηχάνημα. Μόνο αυτή την εντολή τρέχουμε και είναι η ίδια διαδικασία. Πριν την τρέξουμε φυσικά συνδέουμε το μηχάνημα, το DMR, στο laptop. Είναι ανοιχτό στην αναμονή το DMR. Πάμε πάλι στο player, στο removable devices, σιγουρεύουμε ότι το έχει συνδέσει, ότι υπάρχει το tick εδώ πέρα. Αν δεν υπάρχει θα κάνουμε connect και πατάμε το enter για να κάνει την ίδια ακριβώς διαδικασία. Θα το περιμένω λίγο τυπικά έτσι να φτάσει μέχρι το σημείο που κάνει το erase. Τώρα αυτό ξανακατεβάζει όλα τα δεδομένα για να τα περάσει στο μηχάνημα. Έχει φτάσει στο DMR Mark, κατεβάζει το αρχιάκι, το οποίο CSV, έτσι και για την περιέργεια που το λέμε και το λέμε, τι είναι. Αν πάμε εδώ στο computer, στο home είναι MD380 Tools, στο φάκελο DB, κάπου εδώ μέσα το κατεβάζει. Να το. Αν το κάνουμε δεξί κλικ open with gedit, ελπίζω να μην κάνει πολύ ώρα να το ανοίξει. Για να δούμε. Όπως βλέπουμε τι περιέχει, μάλλον θα κάνει ώρα να το ανοίξει. Περιέχει το ID και τα ονόματα, απλά διαχωρισμένα με κόμμα. Δηλαδή μπορώ εγώ αυτή τη στιγμή εδώ μέσα, με μια αναζήτηση, το 2026-008 που είμαι εγώ, να το κάνει μια αναζήτηση. Λάθος κουμπάκι. Και να με δείχνει το ID μου, το call sign μου, το όνομα και τη χώρα. Αυτό το πράγμα δηλαδή, μια λίστα. Δεν είναι τίποτα το ιδιαίτερο, το κλείνουμε. Πίσω το τερματικό κάνει την ίδια διαδικασία, δεν θα το συνεχίσω. Θα το σταματήσω εδώ το βίντεο, δεν είναι κάτι άλλο να πούμε.
Φυσικά προαπαιτείται να υπάρχει το experimental firmware μέσα στο μηχάνημα. Στο εργοστασιακό το firmware δεν μπαίνει, το CSV δεν μπορεί να το χρησιμοποιήσει. Αυτά. Δεν έχουμε κάτι άλλο να πούμε. Πιστεύω να βοήθησα κάποιους οι οποίοι ψάχνονταν και λέγαν πώς θα το κάνω αυτό, έβλεπαν εκεί την παυλίτσα μάλλον και ανησυχούσαν. Πιστεύω να βοήθησε. Λοιπόν, πολλά 73 σε όλους. Ο Sierra Victor 6 November Oscar Bravo. Και το σταματάμε.